Αγαπητές φίλες και φίλοι, θέλω να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μας κάνατε να μας αναδείξετε την πρώτη δύναμη με διαφορά στις εκλογές της 8ης Οκτωβρίου. Είναι μια αναγνώριση της ποιότητας του ψηφοδελτίου μας και του προγράμματός μας. Μαζί μας είναι άνθρωποι που τους ενώνει ένας κοινός στόχος. Να συνεχίσουμε μαζί για να οδηγήσουμε το Δήμο Κοζάνης πιο μπροστά, πιο ψηλά. Γιατί εμείς μπορούμε. Γι' αυτό λοιπόν σας καλώ ξανά να κάνετε αυτήν την καθαρή πρωτιά, μια ξεκάθαρη νίκη την Κυριακή στις 15 Οκτωβρίου, ώστε να κάνουμε την Κοζάνη πρωτοπόρο στις εξελίξεις και την πρόοδο. Ο τόπος δεν μπορεί να πάει πίσω. Και αυτό είναι το μοναδικό δίλημμα αυτών των εκλογών. Αν θα πάμε μπροστά ή πίσω. Απευθυνόμαστε σε όλους ανεξαιρέτως τους δημότες και ζητάμε να μας εμπιστευτούν για να γίνουμε όλοι μαζί οι νικητές της Κυριακής, για να αποδείξουμε ακόμη μια φορά ότι μαζί μπορούμε. Στις 15 Οκτωβρίου η Κοζάνη καθορίζει το μέλλον της. Αποφασίζει αν θα έχει ένα μέλλον με προοπτική για όλους ή αν θα αποτύχει να περάσει το κατόφλι της ανάπτυξης και της πρόοδου. Η περιοχή μας βρίσκεται στην πιο κρίσιμη καμπή της μεταπολεμικής ιστορίας της. Η αλλαγή του παραγωγικού μοντέλου λόγω της απόσυρσης των λιγνητικών μονάδων σε συνδυασμό με τις προκλήσεις της κλιματικής αλλαγής προμηνύουν ένα ζωφερό μέλλον για όσους δεν είναι προετοιμασμένοι να αντιμετωπίσουν τις επιπτώσεις που ξεκίνησαν ήδη να κάνουν την εμφάνισή τους, για όσους δεν αντιλαμβάνονται, για όσους αδυνατούν να απαντήσουν θετικά στις προκλήσεις. Τα στελέχη μας διαθέτουν και την εμπειρία και την τεχνογνωσία και την επιστημονική κατάρτιση και το σχέδιο για να θωρακίσουμε κάθε δημότη και κάθε επιχείρηση από τις οικονομικές και κοινωνικές επιπτώσεις της απολιγνητοποίησης. Είμαστε εδώ για να οικοδομήσουμε μαζί το μέλλον μας που θα διασφαλίζει καλύτερο επίπεδο ζωής, αποτελεσματικότερη προστασία των ασθενέστερων, βελτιωμένη καθημερινότητα, αποδοτικότερη χρήση των πόρων, βιώσιμη κινητικότητα και πάνω απ' όλα ευκαιρίες εργασίες για όλες και όλους. Η πολυπλοκότητα των εποχών δεν συγχωρεί άγνοια, αδιαφορία ή ανικανότητα. Απαιτεί συναίσθηση των κινδύνων, των δυσκολιών και των προκλήσεων. Απαιτεί γνώση και εμπειρία στη διαχείριση κρίσεων, τεχνογνωσία και επιστημονική κατάρτιση για την επίλυση δύσκολων προβλημάτων. Είμαστε εδώ όμως για να κάνουμε όχι μόνο τα μεγάλα που ορίζουν το μέλλον μας, αλλά και τα μικρά που βελτιώνουν την καθημερινότητά μας. Με μέσα που διαθέτουμε και νέα που προγραμματίζουμε θα έχουμε τη δυνατότητα να ανταποκρινόμαστε έγκαιρα και αποτελεσματικά σε οποιαδήποτε καθημερινή απέτηση και ανάγκη. Από την αντιμετώπιση μιας λακκούβας στην πιο απομακρυσμένη κοινότητα μέχρι το ξεχύλισμα ενός κάδου απορριμμάτων ή την αλλαγή μιας λάμπας οδοφωτισμού. Βρίσκεται σε εξέλιξη μια σειρά έργων και δράσεων για κάθε τομέα της καθημερινότητας, την κοινωνική φροντίδα, τον πολιτισμό, τον τουρισμό, τον πολεοδομικό σχεδιασμό. Έργα κοινωνικής πρόνοιας για παροχή βοήθειας σε ευπαθείς κοινωνικές ομάδες και ανθρώπους με αναπηρία. Έργα αθλητισμού για να απολαμβάνουν όλοι υψηλής ποιότητας και ασφαλείς αθλητικές υποδομές. Δράσεις με στόχο την ανάδειξη κάθε πολιτιστικής δραστηριότητας σε όλη την έκταση του Δήμου. Η αναπτυξιακή προοπτική όμως του Δήμου μας είναι ο πυρήνας του προγράμματός μας. Καταθέσαμε για πρώτη φορά στην ιστορία του Δήμου ένα πρόγραμμα επταετούς διάρκειας και προϋπολογισμού άνω των 800 εκατομμυρίων ευρώ. Προβλέπονται έργα σε όλο το Δήμο για ισόρροπη και δίκαια ανάπτυξη κάθε δημοτικής ενότητας, κάθε κοινότητας. Έργα που θα βελτιώνουν την καθημερινότητα και θα ενισχύουν την ανθεκτικότητα και την ασφάλεια όλων των δημοτών και των περιουσιών τους. Οι χρηματοδοτήσεις για τα έργα που καταθέσαμε δεν θα έλθουν όμως από μόνες τους. Δεν υπάρχουν λεφτόδεντρα. Είναι αναπτυξιακοί πόροι, εθνικοί και ευρωπαϊκοί. Θα πρέπει να μπορείς να σταθείς επάξια στις Βρυξέλλες, στην Αθήνα, στους διάφορους αναπτυξιακούς και χρηματοδοτικούς οργανισμούς για να τα διεκδικήσεις. Εάν δεν διεκδικήσουμε τα χρήματα αυτά, τώρα η Κοζάνη θα περάσει μόνιμα το κατόφλι της στασιμότητας και της φτώχειας. Δεν πρόκειται για εικασίες ή πολιτικές ρητορίες.
Είναι η πραγματικότητα και οι εξελίξεις που προδιαγράφουν το μέλλον το δικό μας, των παιδιών μας και των δικών τους παιδιών. Η Κοζάνη δεν πρέπει να πάει πίσω. Δικαιούται να πάει ακόμα πιο μπροστά, δικαιούται να πάει ακόμα πιο ψηλά. Την Κυριακή δεν δίνουμε ψήφο διαμαρτυρίας. Επιλέγουμε θετικά. Την Κυριακή δίνουμε ψήφο ενότητας για ένα μέλλον με προοπτική για όλες και όλους. Την Κυριακή δίνουμε ψήφο εμπιστοσύνης και στήριξης για να πάμε το Δήμο μας μπροστά. Πάμε ενωμένοι μαζί, γιατί ο τόπος μας χρειάζεται όλους, γιατί είναι αναγκαίες ευρύτερες συγκλήσεις και συνθέσεις απόψεων, ιδιαίτερα των νέων. Πάμε ενωμένοι, γιατί μαζί μπορούμε.